Όταν μιλάω για ταχύτητα έχω μεγάλο στόμα. Ποντάρω τα λεφτά μου και τα παίρνω πίσω βρώμα. Και χώμα τρως ακόμα καρμπιλάτερά σου έχω μπόμπα. Φτιαγμένο μοτέρ έτοιμο για κόντα. Όπως ο μαύρος αετός αλωνίων δίχως τα φώτα. Μηχανάκι που γαμά χωρίς καπότα. Κυλώντας πάνω στην άσφαλτο. Κάνω συχνά τον αντίπαλο να παίρνει πουλό. Κάποιοι πουλάνε τα σπίτια τους για μοντέλα. Για να πάρουν ένα για μάχα έτσι για τρέλα. Το μηχανάκι σου βάρεσε μπιελαστρό. Στο πάνω στην αποβάθρα και στη θάλασσα δώστο. Σκοτώστρα, κοδανίες R500. Δίτρονο μοντέρ που πιάνει χιλιόμετρα τόσα. Πόσα δεν φτάνει το κεφάλι σου να βάλει μωρή κλώσσα. Κατά τις 11 η κόντρα είναι στημένη. Και το τσακάλι στο γκαράζ δεν περιμένει. Είναι Honda RR 900 και πες του πιτσιρίκου στον τερματισμό τα αρχίδια μου να πάρει. Στην εκκίνηση ποτέ δεν πατινάρει. Ανοίγει πρώτη Δευτέρα, τρίτη θήτα μπορεί. Κάνε στην άκρη μωρή. Κάνε στην άκρη μωρή. Προχθές το βράδυ μαζευτήκανε τραμπούκι για να δούνε μια GS εξαρχιλιάρα Σουζούκι που βγάζει σκόνη. Το πουλήσι το σηκώνει και όποιο μηχανάκι να από πίσω της νυχτώνει. Στην κόντρα δεν φοράμε κράνο στο κεφάλι. Εκτός αν θέλεις να σε φωνάζουμε καρναβάλι. Και πάλι αν είσαι το ρεμάλι που καβαλάει το τσάλι. Πάντα στα αρχίδια σου το κόκκινο φανάρι. Είμαι full στην κάβλα, πάντα για μάχα. Κολοπειραγμένα ζεντάκια παλιό μαλάκα. Περάσανε τα χρόνια. Στη νέα είσοδο πριν έρθει αστυνομία μιλάγανε τα πιστόνια. Έχω δει και μία κόντρα μαγκάκο πάνω σε ράγες. Ήταν δύο εντούρο που τότε παίξανε τις άδειες. Καλά ματιανά μηχανάκια γαμάνε φάρες. Και μην κολλάς με αυτά που λένε οι παραμυθάδες. Παίζουνε πάντα τα λεφτά. Σ' αυτό το τομέα σε κυνηγάνε μπατσικά. Η πίσω θέση σου δεν είναι για μουνιά. Είναι για να ξαπλώνεις ανίδα για χιλιόμετρα. Το μοτέρ παθαίνει στράψη. Το μηχανάκι στα 250 και κάτι μέτρα έχει σπάσει. Βαράνε κόφτες την Τετάρτη. Δώσ' το, αυτό για σένα. Που έχεις μέει το 80 δηλωμένο 50 και σου καίει λάδι. Αυτό για σένα. Που έχεις Honda GLX 90 και γυμνάσει.